Πάτε εμένα τώρα γάμω την πίστη. Ρε μαλάκα, φέρτε το γάτο εδώ πέρα, μαλάκα. Τρέξ τον, Τάσο, τρέξ τον. Τράβαμε μία με το γάτο. Τρέξ τον. Μη σταματάζε. Πήγα το μόμπ να τραβήξει ζωή, ρε μαλάκα. Τρέξ τον. Ωραία, τους νταγκεράδες δες ρε μαλάκα. Χάρλεϊ, τράβαμε με λίγο μία με το Τι γάτο. να τραβήξω ρε Τζεφ, PK με πήρανε. Ωραία. Με το γάτο γίνανε με τραβήξει να κάψω το κάρμα. Έλα ρε μαλάκα, 2 μπίσοπ τώρα, εντάξει, γάμαμε ρε μαλάκα. Μαλάκα, εγώ τους πιάνω τα Όπο, ρε σκύλ, μαλάκα, μόνο αυτός Γιώργο. με πιάνει. Τι μαλάκα, δεν νιώθει ο άλλος ρε μαλάκα. Μαλάκα Γιώργο, τι έχεις πάρει ρε, μα κόκα έχεις πάρει ρε μαλάκα. Το μπούστι ρε μαλάκα, δεν νιώθει ρε μαλάκα, τώρα τι μου λες. Ο Γιώργος παίζει με Death Link. Πικέι,